Έχω κυριολεκτικά περάσει όλο το απόγευμα να προετοιμάζομαι για αυτό το βίντεο, αλλά ο καιρός αποφάσισε ότι δεν είναι μια καλή μέρα να γυρίσω βίντεο ούτε αυτή η μέρα. Να σημειωθεί, μας έπεσε το ρεύμα για αρκετή ώρα. Δεν έχω πλέον αυτό το ωραίο φυσικό φως που θα ήθελα να έχω σε αυτό το βίντεο, αλλά αναγκαστικά έχω παντού artificial lights. Ενδεχομένως κιόλας δεν μου αρέσει και πάρα πολύ αυτό το look που βλέπω εδώ πέρα, που αποφάσισα επιτέλους να μαζέψω το φρατζολάκι μου και να αφήσω τα φρύδια μου να σας πούν και σε μια καλησπέρα. Αν το βλέπετε αυτό το βίντεο, σημαίνει ότι εν τέλει μπορεί και να μου άρεσε αυτό το look. Ξέρεις αυτό το συναίσθημα που βλέπεις παλιές φωτογραφίες και λες τι σκεφτόμουν. Το έχω πάθει κι εγώ, αλλά με τη skincare ρουτίνα μου. Ας μιλήσουμε λοιπόν για skincare λάθη που έκανα και τα μετάνιωσα. Αλλά με την καλή έννοια, γιατί ξέρεις τι, όλοι κάνουμε λάθη. Και το σημαντικό είναι να μαθαίνουμε από αυτά. Αν έχεις κάνει κι εσύ κάποια από αυτά τα λάθη, μην αγχώνεσαι, είμαστε μαζί σε αυτό. Πρώτο λάθος και θεωρώ all time classics, χρησιμοποιούσα πάρα πολύ harsh scrubs. Νόμιζα ότι όσο πιο πολύ κάθομαι και τρίβομαι με πάρα πολύ καλά και πολύ δυνατά scrubs, θα είναι πιο καθαρό το δέρμα μου, θα είναι πολύ καλύτερο, θα φύγει όλη η ακμή μου, αλλά girl no, it doesn't work like that. Το μόνο που κυριολεκτικά κατάφερα ήταν να κάνω έξτρα ευαίσθητο το δέρμα μου και μετά να αναρωτιέμαι γιατί κοκκινίζω σαν την ντομάτα. Και όχι, τα scrubs δεν είναι ο εχθρός μας, απλά θέλουν μέτρο. Remember, το δέρμα μας δεν είναι η αιστεία της κουζίνας να πρέπει να την κάνουμε scrub με σειρματάκι. Πού να ξέρω εγώ τότε. Άσε φίλοι, άσε. Δεύτερο λάθος και κατά τη γνώμη μου ίσως και το πιο σημαντικό εν τέλει ήταν που παρέλειπα το αντιλιακό. Αχ, να μπορούσα να γυρίσω το χρόνο πίσω, πραγματικά να με χτυπήσω μία στο κεφάλι να συνέλθω. Κυριολεκτικά νόμιζα ότι το αντιλιακό είναι χρήσιμο μόνο για τις ημέρες του καλοκαιριού και κάποια από τα πρωινά του φθινοπόρου. Δηλαδή, σαν πως ο ήλιος δεν βγαίνει το χειμώνα, Δεκέμβρη μήνα κατά μεσήμερα δεν έχουμε ήλιο έξω. Λογικά, πολλά από τα σημάδια, πανάδες, δυσχρωμίες, όλα αυτά δημιουργούνται και από την έκθεση στον ήλιο. Δεν είναι όλα του σημάδια ακμής, είναι και πάρα πολλά από αυτά σημάδια που έχουν δημιουργηθεί από τον ήλιο γιατί δεν βάζουμε SPF. Ο ήλιος δεν έχει days off, girl, οπότε ούτε το αντιλιακό μας. Τρίτο λάθος ήταν το ότι έκανα κυριολεκτικά κατάχρηση των skincare προϊόντων. Όταν πρωτοξεκίνησα με το skincare είχα κατενθουσιαστεί και λέω πω τι μαύρη μαγεία είναι αυτή που ξαφνικά κάνει το δέρμα μου να είναι σαν ποπουδάκι μωρού. Το πήρα πάρα πολύ σοβαρά και ξεκίνησα να κάνω τρελό layering. Αυτό επίσης μου το έχετε αναφέρει και στο TikTok, ότι ίσως είναι λίγο πολύ υπερβολική η ρουτίνα μου και για πάρα πολλούς από εσάς φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ υπερβολική και έχετε δίκιο σε αυτό. Έχω κάνει αντίστοιχο βίντεο στο TikTok όπου εξηγώ ότι δεν είναι μια ρουτίνα που ακολουθώ και καθημερινά. Το δέρμα μας πρέπει να ανασένει. Δεν γίνεται από τη μια μέρα στην άλλη, ενώ απλά έριχνες λίγο νερό στο πρόσωπό σου το πρωί, άντε πέταγες εκεί πέρα και μια ενυδατική κρέμα, να ξεκινήσεις να του κάνεις ένα 10-step skincare routine και να πει ευχαριστώ πάρα πολύ, πάρε τώρα το παπουδάκι του μωρού που μιλάγαμε προηγουμένως. Το skincare είναι σε τις σχέσεις, less drama, more consistency. Τέταρτο λάθος, έσπαγα τα σπυράκια και να σου πω κάτι, ακόμα το παλεύω αυτό, δεν είναι ότι το έχω ξεπεράσει και τελώς. Είναι satisfying κατά κάποιο τρόπο, αλλά είναι πάρα πολύ λάθος για την επιδερμίδα σου και για όλο το healing process αν έχεις ιδιαίτερα ακμή. Όπως από το ένα σπυράκι γίνεται 5, μετά ξεκινάω και αγχώνομαι, ξεκινάω να βάζω 500 προϊόντα, το δέρμα μου αντιδράει, δεν είναι και η πιο, πώς να το πω, η πιο healthy σχέση με το δέρμα μου αυτή. Έχω περάσει πάρα πολύ δύσκολες στιγμές με αυτό το κομμάτι. Οπότε ας συμφωνήσουμε, μακριά τα χέρια από το πρόσωπο και τα σπυράκια. Σε βλέπω εσένα τώρα, σε βλέπω. Μακριά το χέρι από το πρόσωπο, δεν θα κάθεσαι έτσι, δεν θα κάθεσαι να πειράζεσαι, να ξύνεσαι. Σε βλέπω. Και ένα τελευταίο που μου πήρε αρκετό καιρό να καταλάβω πώς ακριβώς λειτουργεί και πώς θα έπρεπε να το αντιμετωπίσω, είναι ότι δεν έδινα αρκετή σημασία στην ενυδάτωση. Επειδή το δέρμα μου είναι γενικότερα πάρα πολύ λιπαρό, θεωρούσα ότι τι να το ενυδατώσω, τι την θέλω την ενυδάτωση, ενυδατώνεται αυτό από μόνο του. Δεν έχει ανάγκη. Αλλά spoiler alert, το έμαθα κατόπιν εορτής. Όσο πιο πολύ αφυδατώνεις το δέρμα σου, τόσο πιο πολύ λιπαρότητα θα βγάλει για να καταπολεμήσει αυτή την αφυδάτωση. So, hydrate. Αυτά ήταν λοιπόν τα skincare λάθη που έχω κάνει στο παρελθόν και πλέον προσπαθώ να βελτιώσω. Αν έχεις κάνει και εσύ κάποιο skincare λάθος, πες το μας κάτω στα σχόλια, γιατί θεωρώ ότι αυτό θα βοηθήσει πάρα πολύ άτομα που έχουν τον ίδιο τύπο δέρματος με σένα να καταλάβουν τι πιθανά λάθη μπορεί να κάνουν στο δέρμα τους. Μην ξεχάσετε επίσης να κάνετε ένα like και ένα subscribe και follow στα social, τα οποία τα έχω επίσης κάτω στην περιγραφή. Και μπορώ να σου δώσω μια συμβουλή. Keep it simple, love your skin and always use sunscreen.